στην σύλληψη τριών αλλοδαπών μελών εγκληματικής ομάδας που διακινούσε σκληρά ναρκωτικά, κατάσχοντας περισσότερα από 2 κιλά ηρωίνης, προχώρησαν οι αστυνομικοί του Τμήματος Ασφάλειας της Άρτας μετά από μεθοδική έρευνα και συντονισμένες ενέργειες. Μάλιστα, η μεθοδική έρευνα και οι ενέργειες των αστυνομικών του Τμήματος Ασφάλειας της Άρτας απέτρεψαν την διάθεση αυτής της μεγάλης ποσότητας ηρωίνης σε ουσιοεξαρτημένα άτομα, συλλαμβάνοντας τα 3 άτομα μέλη της εγκληματικής ομάδας που δραστηριοποιούνταν στην διακίνηση των σκληρών ναρκωτικών. Πρόκειται για 3 αλλοδαπούς, οι οποίοι συνελήφθησαν στο πλαίσιο της συντονισμένης επιχείρησης χθες το μεσημέρι, τόσο στην πόλη όσο και σε χωριό της Άρτας, και σε βάρος τους σχηματίστηκε δικογραφία κακουργηματικού χαρακτήρα για εγκληματική οργάνωση, αποθήκευση, εμπορία και διακίνηση ναρκωτικών ουσιών. Ειδικότερα στο πλαίσιο των ειδικών δράσεων για την καταπολέμηση της διακίνησης εμπορίας ναρκωτικών ουσιών και έπειτα από αξιοποίηση πληροφοριών αναφορικά με την δράση ομάδας ατόμων που δραστηριοποιούνται στη διακίνηση σκληρών ναρκωτικών στην πόλη και στην ευρύτερη περιοχή της Άρτας, εντοπίστηκαν οι αλλοδαποί και ταυτοποιήθηκε η εγκληματική τους δράση. Όπως διαπιστώθηκε, οι κατηγορούμενοι χρησιμοποιούσαν αγροτεμάχιο στην ευρύτερη περιοχή της Άρτας, στο οποίο αποθήκευαν, απέκρυπταν ναρκωτικές ουσίες με σκοπό την περαιτέρω διακίνησή τους. Μετά από έρευνα που έγινε στο συγκεκριμένο αγροτεμάχιο, βρέθηκαν κρυμμένες σε 2 διαφορετικά σημεία και εντός παλαιών τσιμεντένιων αγωγών νερού 9 νάιλον συσκευασίες με ηρωίνη συνολικού βάρους 2 κιλών και 402 γραμμαρίων, οι οποίες και κατασχέθηκαν. Επίσης, στο πλαίσιο των ερευνών βρέθηκαν και κατασχέθηκαν 2 οχήματα, χρηματικό ποσό 700 ευρώ, καθώς και 4 κινητά τηλέφωνα. Οι συλληφθέντες επρόκειτον να οδηγηθούν στον εισαγγελέα της Άρτας, ενώ την προανάκριση διενεργεί το Τμήμα Ασφάλειας Άρτας.